έχοντας από τις προηγούμενες ασκήσεις πράξης τον κώδικα για τον τετράμπιτο αθροιστή, υπάρχουν κάποια μικρά λαθάκια εδώ. Υπάρχει λοιπόν ένα μικρό λάθος από τον κώδικα που κάναμε την προηγούμενη ώρα, εδώ πέρα το stage 4, αν κρατήσουμε την αρρύθμιση, είναι ουσιαστικά stage 3. Αυτό που ήθελα να πω σαν παραλλαγή πριν δούμε τον κώδικα, το οποίο τον έχω ήδη περασμένο μέσα στο εργαλείο ModelSim. Βέβαια δεν έχω κάνει μετάφραση, μπορεί να εμφανιστούν συντακτικά λάθη τα οποία είναι καλό να τα διορθώσουμε αν προκύψουν μαζί. Θα ήθελα λοιπόν να σας δείξω ότι στην περίπτωση μιας τέτοιας αντιστοίχησης εξωτερικών σημάτων σε ονόματα ακροδεκτών, γιατί αυτό ουσιαστικά γίνεται με το port map, αν θέλουμε να ανακατέψουμε για κάποιο λόγο δικό μας τη σειρά και δεν μας βολεύει η σειρά που έχουν δηλωθεί αυτά μέσα στο port, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την εξής παραλλαγή. Αυτό εδώ είναι ισοδύναμο με την τελευταία, με το stage 3 που θα σας γράψω. ST3 λοιπόν, FA, port map πάλι, αλλά αυτή τη φορά μετά το άνοιγμα της παρένθεσης μπορούμε να πούμε ότι, για δείτε αυτήν εδώ τη δήλωση, επίτηδες ανακάτεψα τη σειρά των σημάτων. Το έκανα και αυτό επιτρέπεται γιατί ουσιαστικά τα βέλη που βλέπετε τώρα να σχηματίζονται από το ίσον ακολουθούμενο από ένα μεγαλύτερο, λένε το εσωτερικό σήμα του entity με ποιο εξωτερικό σήμα θα συνδεθεί. Το α του entity με το α3 στο stage 3. Το β του entity με το β3 του stage 3. Το CO που δεν ήταν με αυτή τη σειρά, το CO ήταν τελευταίο, με το C out που είναι το εξωτερικό σήμα που έχουμε ορίσει εδώ πέρα και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν, αν για κάποιο λόγο θέλετε να ανακατέψετε τη σειρά για να βάλετε τα κατάλληλα σχόλια ή κάτι τέτοιο, μπορεί να το κάνετε με αυτόν τον τρόπο. Αλλιώς, κανένα πρόβλημα, κάντε τις δηλώσεις ακριβώς όπως τις βλέπετε εδώ και δεν υπάρχει κανένα άλλο ζήτημα. Για να επιστρέψουμε λοιπόν τώρα στο ModelSim και να δούμε τον κώδικα που έχω περάσει, τον οποίο όμως δεν έχω μεταφράσει, αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα ή όχι. Καταρχάς, σας θυμίζω από την προηγούμενη φορά ότι για να δημιουργήσω ένα νέο project ή εν πάση περιπτώσει καταρχάς ένα νέο αρχείο τύπου VHDL, μπορώ να πάω από το ModelSim στο μενού File και να διαλέξω New. Από το Source μπορώ κατευθείαν να επιλέξω ένα VHDL αρχείο και αυτό πρέπει να το κάνω με αυτή τη σειρά, γιατί δημιουργώντας ένα VHDL αρχείο και μάλιστα ακόμα καλύτερα σώζοντάς το και με το όνομα που θέλω, στη συνέχεια ό,τι γράφω θα παίρνει το κατάλληλο χρώμα ανάλογα με το αν είναι δεσμευμένη λέξη, αν είναι μεταβλητή και έτσι μπορώ να κάνω εύκολα debug και να διακρίνω αν έχω κάποια προφανή λάθη, ας πούμε, κατά τη συγγραφή του κώδικα. Εδώ λοιπόν αυτό που σας έκανα στον πίνακα το έχω περάσει σε αυτό εδώ το αρχείο, οπότε το επόμενο στάδιο είναι, αφού φυσικά το έχω ήδη σώσει, να ζητήσουμε compile. Ψάχνει να βρει ποιο αρχείο θέλω να μεταφράσω. Ο FA ήταν αυτό που κάναμε την προηγούμενη φορά. Ο under4 είναι αυτό που έχω μόλις περάσει τώρα. Ζητάω λοιπόν compile, βλέπω κάτω ότι έχει εμφανιστεί ένα σφάλμα. Για να πάμε να δούμε πού υπάρχει αυτό το σφάλμα. Πάμε στη λίστα των μηνυμάτων, πρέπει παιδιά να είμαστε συνεχώς σε θέση να μπορούμε να καταλαβαίνουμε τι λάθος έχει συμβεί, μαθαίνοντας να διαβάζουμε τα error messages. Δεν θα υπάρχει κανένας όταν κληθούμε να κάνουμε μόνοι μας κάποια δουλειά να μας πει τι φταίει. Εμείς μόνοι μας πρέπει να καταλάβουμε τι λάθος στο σχεδιασμό. Και αυτό δεν είναι δυνατόν να γίνει με άλλο τρόπο παρά μόνο διαβάζοντας τα μηνύματα και προσπαθώντας να αποκωδικοποιήσουμε λίγο τι ακριβώς θέλουν να μας πούν. Και μάλιστα τα μηνύματα δεν τα ξεκινάμε από το τέλος προς την αρχή, ξεκινάμε από την αρχή προς το τέλος, γιατί αν έχουμε πολλά μηνύματα, ένα σφάλμα μπορεί να έχει δημιουργήσει όλα τα επόμενα.
μπορεί διορθώνοντας το πρώτο σφάλμα και ξαναεπαναλαμβάνοντας τη μετάφραση να μην προκύψει σφάλμα μετά και να μην εμφανιστούν τα επόμενα. Για να δούμε λοιπόν, εδώ τι πρόβλημα υπάρχει. Κατεβαίνοντας λοιπόν κάτω, βλέπουμε ότι empty source files, μήπως δεν έχει γίνει η αποθήκευση αυτού του αρχείου. Αυτό μάλλον έχει γίνει, ότι δεν είχα σώσει το αρχείο, το δημιούργησα αλλά δεν το έσωσα με τις αλλαγές που έχω κάνει. Θα δείξει. Ξαναπάω πάλι στο μενού Compile και επιλέγω ξανά μετάφραση. Μου βγάζει παράθυρο για να επιλέξω ποιο VHDL αρχείο θέλω να μεταφράσω. Ξανά πάλι το ίδιο. Εδώ αυτή τη φορά έχουμε στην γραμμή 13, βλέπετε μέσα στην παρένθεση το νούμερο 13 και το όνομα του αρχείου που βρίσκεται, ότι υπάρχει πρόβλημα κοντά στο entity. Για να δούμε που βρίσκεται αυτή η γραμμή. Λοιπόν, το πρόβλημα είναι ότι δεν έχω κλείσει με ερωτηματικό το προηγούμενο entity από πάνω, την αρχιτεκτονική του προηγούμενου entity. Αυτό έλειπε. Κάπου στη γειτονιά μου είπε εξάλλου ότι είναι το πρόβλημα, μια γραμμή πάνω, μια γραμμή κάτω, ελέγχω να δω πως έχει γίνει κάποιο λάθος. Ξανασώζω και επιχειρώ πάλι μετάφραση. Αυτή τη φορά ξέφυγε, αλλά έχουν δημιουργηθεί άλλα σφάλματα. Δεν σημαίνει ότι ένα λάθος είναι πάντα το πρόβλημα. Για να πάμε λοιπόν να δούμε. Ενώ βλέπετε ότι το std logic στο πρώτο entity δεν το βρίσκει λάθος, στο δεύτερο το βρίσκει. Έχω μια μικρή υποψία ότι το library που σας είπα ότι αρκεί μία φορά να το βάλουμε στην αρχή του αρχείου, ίσως χρειάζεται να είναι πριν από κάθε entity. Δεν ξέρω, θα το δοκιμάσω γιατί ουσιαστικά δεν βλέπω κάποιο συντακτικό λάθος στο όνομα std logic, οπότε αντιγράφω αυτές τις δύο εντολές πριν από το entity στο οποίο βρίσκομαι και ξαναδοκιμάζω πάλι μετάφραση. Αφού βέβαια αποθηκεύσω τις αλλαγές. Αυτό ήταν. Κι όμως, παιδιά, παίζει ρόλο. Χρειάζεται πριν από κάθε entity να δηλώνουμε ποιες βιβλιοθήκες χρησιμοποιεί αυτό το συγκεκριμένο entity. Τώρα βλέπετε να μην έχουμε σφάλματα ούτε προειδοποιήσεις, επομένως μπορούμε να πάμε στο επόμενο στάδιο που είναι η εξομοίωση. Από το μενού Simulate λοιπόν επιλέγουμε Start Simulate. Μέσα στο work αρχείο θέλω να επιβεβαιώσω ότι πράγματι υπάρχει ο Adder4. Υπάρχει, τον επιλέγω. Και περιμένω να έρθει το περιβάλλον της εξομοίωσης, στο οποίο βλέπετε τώρα ότι, αν ανοίξω λίγο κατάλληλα τα frames για να εμφανιστούν τα ονόματα, ότι έχω έναν μεγάλο αριθμό από σήματα τα οποία μπορώ να παρακολουθήσω. Για να λιγοστέψω λίγο το βάρος, θα αποφύγω να βάλω τα εσωτερικά σήματα. Θα δουλέψω μόνο με τα εξωτερικά σήματα. Όχι το C1, C2, C3. Βέβαια δεν σώζει την κατάσταση με 3 σήματα που είναι τα εσωτερικά. Θα μπορούσα και αυτά να τα δω και γι' αυτό το λόγο τελικά μάλλον καλύτερα να τα μεταφέρω όλα και θα δούμε πώς ακριβώς θα γίνει. Προσέξτε, παιδιά. Για να θυμηθούμε αν θέλαμε να ελέγξουμε εξονυχιστικά όλους τους συνδυασμούς με ένα τέτοιο σύστημα, πόσους συνδυασμούς θα έπρεπε να ελέγξω. Η είσοδη που έχει αυτό το σύστημα, αν το δω από εδώ, σαν top level entity, είναι μία είσοδος κρατούμενο εισόδου και 8 είσοδοι, 4 στα α και 4 στα β. Σύνολον 9. Με 9 εισόδους, ένα συνδυαστικό κύκλωμα για να ελέγξω όλους τους πιθανούς συνδυασμούς, θα χρειάζονταν 2 στην 9η συνδυασμούς να ψάξω. 2 στην 9η είναι 512. 512 συνδυασμοί. Φανταστείτε αν αναλάβετε μία εργασία που έχει adder των 8-bit. Που οι δύο αριθμοί θα είναι από 8-bit άθροισμα, σύνολο μάλλον 16, και ένα το κρατούμενο εισόδου 17. 2 στην 17η συνδυασμούς θα έπρεπε να ψάξετε αν θέλατε τα πάντα να ελέγξετε και να είστε σίγουροι ότι δεν είναι λάθος κάποιος συνδυασμός. Αυτό φυσικά είναι αδύνατο να γίνει. Είναι αδύνατο
ακόμα και αν βρείτε τρόπο να δώσετε τις τιμές στα σήματα εισόδου, να μπορέσετε να επιβεβαιώσετε τα σήματα εξόδου σε κάθε περίπτωση. Γι' αυτό λοιπόν πολλές περιπτώσεις αυτό που κάνουμε είναι να ελέγχουμε κάποιους χαρακτηριστικούς συνδυασμούς. Για παράδειγμα, έστω ότι θέλω και αυτό σημειώστε το, γιατί είναι ουσιαστικά αυτό που θα κληθείτε αν έχετε πολλών β θρηστεία να αναλάβετε, αυτό το πράγμα πρέπει να ακολουθήσετε. Ας πούμε λοιπόν ότι με έναν τετράμπιτο αθρηστή θέλω καταρχάς να ελέγξω τους δύο ακραίους συνδυασμούς, δηλαδή αν έχω να προσθέσω τους μικρότερους αριθμούς και τους μεγαλύτερους αριθμούς, τι θα γίνει. Αν έχω στη μέση κάποιους τυχαίους αριθμούς, για παράδειγμα που ο ένας βγάζει κρατούμενο εξόδου και ο άλλος δεν βγάζει κρατούμενο εξόδου, και έτσι να έχω μια ενδεικτική εικόνα με κάποια νούμερα τι γίνεται. Φυσικά μπορεί να επιλέξετε ακόμα περισσότερους από 4 που είπα τώρα. Οι 4 που είπα τώρα είναι οι εξής. Το α ολόκληρο να είναι 0 και το β να είναι 0, στο δεκαδικό εννοώ τώρα, δηλαδή 0, 0, 0, 0 το α και 0, 0, 0, 0 το β. Στο δεύτερο να είναι το α, ποιο είναι το μέγιστο νούμερο που μπορώ να φτιάξω με 4 bit, είναι το 15. Να είναι το α 15 και το β 15. Αυτό που δεν έχω δει και δεν έχω συνυπολογίσει είναι τι συμβαίνει αν έχω κρατούμενο εισόδου ή δεν έχω. Εντάξει, αυτό ας το βάλω σποραδικά σε κάποιες από τις περιπτώσεις που θα χρησιμοποιήσω εδώ. Και ας πούμε ότι έχω ένα ενδιάμεσο νούμερο. Για παράδειγμα, αν έχω α ίσον 7 και β ίσον 3, αυτό δεν θα προκύψει κρατούμενο. Γιατί 7 συν 3 θα μου κάνει 10, το 10 είναι μικρότερο από το 15, δεν έχει προκύψει κρατούμενο. Ενώ αν βάλω α ίσον 10 και β ίσον 11, αυτό θα βγάλει κρατούμενο. Αυτό θα βγάλει κρατούμενο. Εξόδου κρατούμενο μιλάω πάντα. Για να δυσκολέψω σε κάποιες περιπτώσεις τα πράγματα, ας βάλω και εδώ ότι έχω και κρατούμενο εισόδου και ας πούμε ότι και σε αυτή την πιο σύνθετη περίπτωση που έχει και κρατούμενο εξόδου σίγουρα, έχω και κρατούμενο εισόδου. Και για να δω πώς θα έφτιαχνα τα σήματα με αυτόν τον τρόπο. Σβήνω τον κώδικα της VHDL από εδώ, για να μπορέσω να σας δείξω πώς ακριβώς θα ορίσω αυτούς τους 4 συνδυασμούς, για να δείτε και πώς θα προχωρήσει η εξομοίωση. Λοιπόν, γράφω τα σήματα. Για να δω με ποια σειρά μου τα έχει, για να είναι και πιο εύκολο να τα παρακολουθήσω. Έχω συν α3 Αυτά τα σήματα με ενδιαφέρουν να δω. Και τα σήματα εξόδου δεν με ενδιαφέρει, μπορώ να τα προβλέψω τι είναι και απλά να επιβεβαιώσω τι θα συμβεί. Έχουμε λοιπόν και λέμε, αν προσπαθήσω να κάνω με αυτή τη σειρά τους συνδυασμούς, εδώ είπα δεν έχω κρατούμενο εισόδου. Επομένως, έχω κρατούμενο εισόδου στο δεύτερο συνδυασμό και στον τέταρτο συνδυασμό. Ας υποθέσω επίσης ότι κάθε συνδυασμός θα τον βάλω να διαρκεί 50 νανοσεκόντ. Άρα για 4 συνδυασμούς θα χρειαστεί να τρέξω 200 νανοσεκόντ εξομοίωση. Το συν λοιπόν για 50 νανοσεκόντ 0, για άλλα 51, για άλλα 50 0, για άλλα 50 μέχρι τα 200 νανοσεκόντ. Και εδώ ας πούμε ότι είναι τα 50, τα 100 και τα 150 νανοσεκόντ. Λοιπόν, το κρατούμενο εισόδου λοιπόν στο δεύτερο και στον τέταρτο συνδυασμό. Για να δούμε το α που είπα 15 ότι είναι, στο διαδικό σύστημα τι μου κάνει. 15, μάλλον ξεκινήσω από εδώ. Τα πράγματα είναι απλά. Εδώ είναι όλα μηδενικά. Εδώ έχουμε 4 μηδενικά. Όταν έχω α15 είναι όλα 1, ομοίως και εδώ είναι όλα 1 στο διαδικό. Γράφω ένα b μικρό στο τέλος για να καταλάβετε ότι αυτά εδώ είναι οι αναπαραστάσεις των αριθμών στο διαδικό σύστημα. Το 7 είναι 0, 1, 1, 1 στο διαδικό
και το 3 είναι 0, 0, 1, 1 στο διαδικό. Το 10 είναι 1, 0, 1, 0 στο διαδικό και το 11 είναι 1, 0, 1, 1 στο διαδικό. Για να πάρω λοιπόν αυτούς τους συνδυασμούς. Το α3 είναι το τέρμα αριστερά ψηφίο. α0, 1, 2, 3. Έτσι κάνουμε τη μέτρηση. Το περισσότερο σημαντικό είναι το μεγαλύτερο. Το α3 λοιπόν στον πρώτο συνδυασμό είναι 0. Το α3 στον δεύτερο συνδυασμό είναι 1. Το α3 στον τρίτο συνδυασμό ξαναγίνεται 0. Το α3 στον τελευταίο συνδυασμό ξαναγίνεται 1. Αυτό με βολεύει, βλέπω ότι το α3 θα είναι ίδιο με το c3. Άρα θα κάνω και πιο γρήγορα τις εντολές για να πάρουν αυτή την τιμή, να πάρει αυτή την τιμή το α3. Το α2, 0 στον πρώτο συνδυασμό, 1 στον δεύτερο συνδυασμό, 1 στον τρίτο συνδυασμό και 0 στον τελευταίο συνδυασμό. Σας γράφω από πάνω 0, 1, 0, 1, επειδή ίσως δεν είναι ορατό πόσο ψηλά είναι το κάθε σήμα, αν δεν μπορεί να το διακρίνετε έτσι όπως το ζωγραφίζω. Το α1. Το α1 είναι 0, 1, 1, 1. 0 λοιπόν, 1, 1, 1, 1. 0, 1, 1, 1. Και το α0 είναι 0, 1, 1, 0. 0, 1, 1, 0. Άρα το α0 είναι ίδιο με το α2. Το συν είναι ίδιο με το α3. Θα βάζω ένα σημαδάκι για να βοηθηθώ όταν πάω να φτιάξω τα σήματα για να κάνω γρήγορα τον ορισμό των τιμών. Και πάμε στα β. Τα β τα δύο πρώτα νομίζω είναι τα ίδια και γι' αυτό δεν χρειάζεται να τα ξαναζωγραφίσω. Δηλαδή το β επειδή στις δύο περιπτώσεις είπαμε, μάλλον όχι δεν είναι το ίδιο γιατί αλλάζουν τα νούμερα εδώ. Άρα έχουμε για το β3 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, άρα το β3 είναι ίδιο με το c1, το γράφω έτσι, c-in, για να μην γεμίσω τον τόπο με σχέδια και είναι πιο δυσανάγνωστο. Το β3 θα είναι ίδιο με το συν. Το β2, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0 δεν έχω πουθενά, επομένως το ζωγραφίζω 0, 1, 0, 0. Το β1 είναι 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1 είναι ίδιο με το α1 και ο τελευταίος συνδυασμός στο β0 είναι 0, 1, 1, 1, ομοίως και αυτό. Και το β0 είναι το ίδιο. Και έχω και το C, μάλλον το C το έχω βάλει, τελείωσε. Τα υπόλοιπα είναι σήματα εξόδου που έχω να δουλέψω. Αυτά θα τα βγάλει το σύστημα. Εγώ ορίζω τις εισόδους μου για να δω τι θα βγει στις εξόδους. Για να δούμε λοιπόν, τι περιμένω να βγει στις εξόδους. Για να δούμε το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα στην πρώτη περίπτωση, ας τα γράψω εδώ τα αποτελέσματα, στην α περίπτωση, α και β, έχουμε 0 και 0 ίσον 0. Στη β περίπτωση έχω 15 και 15 και ένα το κρατούμενο πρέπει να βγάλει 31. 31. Στη γ περίπτωση έχω 7 και 3 χωρίς κρατούμενο, 10. Και στην τελευταία περίπτωση έχω 10 και 11 και κρατούμενο, δηλαδή 22. Αυτούς τους αριθμούς τώρα πρέπει να τους κάνω στο διαδικό σύστημα. Υπάρχει επίσημος τρόπος να το κάνεις αυτό. Γνωρίζετε ότι διαιρούμε δια 2 και παίρνουμε τα υπόλοιπα των διαιρέσεων με αντίστροφη σειρά. Δεν θα το επαναλάβω αυτή τη στιγμή για να μην γεμίσω τον πίνακα. Θα το κάνω λίγο με έναν πιο σύντομο τρόπο που μπορεί να το κάνει κάποιος αν εξασκηθεί αρκετά. Πρώτα απ' όλα το 0. Ξέρουμε ότι είναι 4 μηδενικά, το sum και χωρίς κρατούμενο. Το 31 είναι μεγαλύτερο του 15 που σημαίνει ότι έχω σίγουρα ένα κρατούμενο. Το κρατούμενο είναι το 16. 31 μείον 16 μου κάνει 15 και το 15 πρέπει να εκφράσω στο διαδικό. Το 15 είναι όλα 1. Στο γ,
Το 10 είναι μικρότερο του 15, δεν υπάρχει κρατούμενο, απλά κάνω το 10 στο διαδικό, χωρίς κρατούμενο 1, 0, 1, 0, αυτό είναι στο διαδικό το 10. Και το 22 που είναι μεγαλύτερο του 15 είναι 1 το κρατούμενο που σημαίνει 16, 22 πλην 16 μένουν 6 και το 6 πρέπει να το κάνω στο διαδικό, 0, 1, 1, 0. Να λοιπόν το τι πρέπει να βγαίνει. Αυτό τώρα αν πάτε να το κάνετε κυματομορφή, ας μην το κάνω για να μην χάσουμε χρόνο, θα το δείτε κατευθείαν εκεί, αλλά για παράδειγμα σας λέω ότι στην πρώτη περίπτωση που έχουμε όλα μηδενικά, απλά αυτό που θα δούμε θα είναι ότι όλα τα σήματα θα είναι κάτω. Στη δεύτερη περίπτωση που είναι όλα 1, θα δούμε ότι όλα τα σήματα θα γίνουν 1. Και ούτω καθεξής. Στις άλλες θα έχουμε κάτι λίγο πιο περίεργο. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν με τη βοήθεια των εντολών που σας είπα και στις προηγούμενες ασκήσεις πράξης, τις force εντολές, πώς μπορούμε να υλοποιήσουμε αυτούς τους συνδυασμούς για να τελειώσουμε και να κάνουμε μετά τις αναθέσεις των εργασιών. Force λοιπόν, ουσιαστικά αν δώσω μία εντολή θα δείτε ότι οι υπόλοιπες γίνονται εύκολα μετά γιατί θα αντιγράφω την προηγούμενη εντολή και θα αλλάζω μόνο ό,τι χρειάζεται. Force λοιπόν, minus freeze. Ποιο σήμα? Το σήμα σε in. Το σήμα σε in λοιπόν πρέπει να το κάνω 0 τη χρονική στιγμή παπάκι 0 κενό ns. Στη συνέχεια, καλό είναι να βάλω και το under for πριν από το σε in, όλο το path. Πρέπει να το κάνω 1 τη χρονική στιγμή 50 nanosecond, κόμμα, να το κάνω ξανά 0 τη χρονική στιγμή 100 nanosecond και πάλι 1 τη χρονική στιγμή 150 nanosecond. Δεν έχει εμφανίσει κάποιο σφάλμα, λογικά πρέπει να έχω δώσει σωστά την εντολή. Πάμε στο δεύτερο σήμα. Πάνω βέλος, φέρνει τη force και αυτό που θέλω να γίνει είναι ακριβώς το ίδιο. Το α3 βλέπετε ότι είναι ίδιο με το c in, μόνο θα αλλάξω το όνομα. Από c in θα το κάνω α3. Το α2 αλλάζει λίγο γιατί ουσιαστικά ξεκινάει με 0, παραμένει 0, παραμένει 1 και στα 50 και στα 100 nanosecond και ξαναγίνεται 0 στα 150 nanosecond. Το α1, ανεβάζω το α2 και σε σχέση με το α2, το α1 αλλάζει μόνο ότι και στα 150 nanosecond παραμένει 1. Προσέξτε παιδιά, εφόσον κρατάω την ίδια τιμή, δεν θα χρειαζόταν καθόλου να γράψω πάλι 1 στα 150 nanosecond, πάλι 1 στα 100 nanosecond. Μία φορά το έβαλα, αυτό παραμένει στην τιμή που το έχω αφήσει. Απλά για να μην χαλάσω τη μορφή που έχω τώρα στις force, που έχουν σε 4 σημεία να αλλάζω τις τιμές, γι' αυτό το κρατάω έτσι. Όμως μπορείτε να το σβήσετε και να γράψετε πιο απλή εντολή. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Την α0, η α0 είναι ίδια με την α2. Αλλάζω μόνο το όνομα του σήματος και πάμε στα B. Το B 0 είναι ίσο με το σε in, την ίδια μορφή έχει, επομένως B3. Το B2 δεν το έχω ξανασυναντήσει, θα το φτιάξω τώρα. B2 είναι 0 στην αρχή, γίνεται 1 μετά και ξαναγίνεται 0 στα 2 τελευταία. Το B1 είναι ίδιο με το α1. Φέρνω το α1 και απλά αλλάζω σε B1 το όνομα. Και το B0 είναι ίδιο επίσης με το α1. Επομένως φέρνω το B1 και το κάνω B0.
Λοιπόν, τώρα παιδιά νομίζω ότι έχω περάσει, αν δεν έχει γίνει κάποιο σφάλμα, τα νούμερα. Μπορώ να πω ότι θέλω να εκτελεστεί η εξομοίωση μέχρι τα 200 νανοσεκούντα και να ελέγξω τι έχει προκύψει κάνοντας ένα zoom out στα αποτελέσματά μου. Λοιπόν, τα πράγματα είναι απλά στους δύο πρώτους συνδυασμούς. Τι είχαμε πει, ότι όλα 0 χωρίς κρατούμενο εισόδου είναι όλα 0. Αυτό, αν δεν βλέπετε ότι πράγματι τα σήματα είναι κάτω, μπορώ να φέρω τον marker και να το δούμε από εδώ. Είναι όλα 0. Όλα 0 στην είσοδο, όλα 0 στην έξοδο. Ο δεύτερος συνδυασμός που έχει όλα 1 στην είσοδο, όλα 1 στην έξοδο. Όλα 1 στην είσοδο, όλα 1 στην έξοδο. Ο τρίτος συνδυασμός έπρεπε να βγάλει αποτέλεσμα 10 χωρίς κρατούμενο. Για να δούμε. Το κρατούμενο στον τρίτο συνδυασμό, το C-out, είναι 0. Το άλλο αποτέλεσμα μας κάνει 10, ξεκινώντας από το S3, 1-0, 1-0. Άρα είμαι εντάξει. Σωστό και το τρίτο αποτέλεσμα. Και το τέταρτο αποτέλεσμα έπρεπε να έχει κρατούμενο και 0-1-0-1. Το κρατούμενο είναι 1 και το αποτέλεσμα είναι 0-1-1-0. Άρα είναι σωστό και το τέταρτο αποτέλεσμα. Άρα τουλάχιστον για αυτούς τους 4 συνδυασμούς που έλεγξα, βλέπω ότι δουλεύει σωστά. Φυσικά είπαμε ότι αν διαλέξεις κάποιο τετριμένο συνδυασμό, μπορεί το σύστημά σου να μην δουλέψει και για κάποιο trivial νούμερα να φαίνεται ότι δουλεύει. Δεν μπορεί να είσαι 100% σίγουρος. Αλλά σίγουρα δεν είναι και εύκολο να ελέγξεις τους 512 συνδυασμούς που είχαμε εδώ. Λοιπόν, σας δείχνω και τα θέματα των αντίστοιχων εργασιών και θα κάνουμε μετά την αντιστοίχηση. Από ό,τι βλέπετε τα θέματα είναι adders, αντίστοιχοι με αυτόν που έκανα τώρα, μόνο που έχουμε διαστάσεις από 2 μέχρι 10. Αν στο τέλος δεν υπάρχουν και άλλα άτομα που δεν καλυφθούν με τις υπάρχουσες εργασίες, μπορεί να επιστρέψουμε πάλι εδώ και να βάλουμε και άλλες διαστάσεις, 11 bit κλπ.